πιο κορυφαίο ήταν το κινητό. Κινητό. Έχεις δει πολλούς Αλβανιάριδες να κουβαλάνε κινητό. Τσισαΐετ. Θα φανείς θα μπροστά. Εσύ τι είσαι, Αλβανιάρης είσαι? Είμαι... Ρώστος είμαι νέπε. Σάσα νέπε. Σβείς τα βίντεο. Κατέβω στο μενίδι, θα σου πάω γαμιόντα. Κατεβάω στο κόρτσο. Κάτι μπρατσαράδες με κάτι άλλα. Νάχουι μπλε. Σάσα. Σάσα νέπε, иди сюда. Τι μιλάει? Ο Αλβανιάρης. Τον Αλβανιάρη βράδυ. Βράδυ. Στη Ψαγή και της Αυταρίου. Τον Αλβανιάρη δεν ακουμπάς. Στη Αυταρίου. Σιρσαρόπ! Αλβανιάρη! Μακάρι. Μαλάκα, δεν ξέρω τι έχει πάθει το κινητό. Μου δείχνει κόκκινα τα μάτια σου, δεν φαντάζεσαι πως φαίνεσαι. Δεν είναι το κινητό. Κάνεις μια όλη ζες Αλβανιάρη, κοκκινίζουν τα μάτια σου. Δεν είναι το κινητό, μπλε. Μπινταρά! Τα κάκαλά σου μου φαίνεται, δεν τα υπολογίζεις. Μαλάκα, έλα κάτω από το μενίδι μια βόλτα. Η μπούτβα η ομάδα, τη μάνα! Τη μάνα! Τη μάνα, ξέρεις θα την κάνω τη μάνα. Με τραβάς βίντεο. Από αύριο χάνω τη γυναικωτή μου. Γυναικωτή. Τον Αλβανιάρη χάνεις βράδυ. Την Αλμπέρτα χάνεις, τη Ρενάτα. Τη Ρενάτα που τη γαμάνε. Όλοι. Αδερφή μου τη Ρενάτα. Ο Αλβανιάρης. Δεις το κίνητο. Δεν το πάμε καλά. Δεν το πάμε καλά, ναι παι. Όλα πάνε καλά, Δεις το κινητό, ναι παι. Иди нахуй σβήσεις το κινητό σου. Γιατί Αλβανιάρη? Ο Αλβανιάρη μην του μοιάζεις τώρα. Ο Αλβανιάρης είναι μπλεγμένος. Αφεντικός. Μάστορα, δεν μπορώ άλλο. Ο Αλβανιάρης δούλευε βράδυ. Όλη νύχτα. Μέρα νύχτα. Τρίβε Αλβανιάρης. Και το βράδυ με τα μαχαίρια. Και τα έμπιζα να προχωράμε στο μικρολίμα. Και να κάνουμε τις φέρμες. Και Αλβανιάρη τις φέρμες. Βρίσκω ρε μάλακα. Έχεις τραβήξει μικρό βίντεο.